Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Όπως μας ζητήσατε, σήμερα έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Φίλη, διδάκτορα γεωπολιτικής, καθηγητή γεωστρατηγικής και διεθνών σχέσεων στο Λίντρα College, διδάσκοντας στις σχολές των ενόπλων δυνάμεων και αναλυτή στην τηλεόραση του Α. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κυρία Αργύρη. Είναι χαρά μου να βρίσκομαι μαζί σας και εύχομαι ό,τι καλύτερο για αυτό το καινούργιο ταξίδι που ξεκινάτε ως εκπομπή και ως χώρος για να βοηθήσετε στον, επανελληνισμό των Ελλήνων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δυστυχώς όμως σήμερα, λόγω της ολοκλήρωσης ενός έτους από την επίθεση της Χαμάς και της γενικότερης κατάστασης που επικρατεί στη Μέση Ανατολή, αναγκαστικά θα πρέπει να ξεκινήσουμε από θλιβερά θέματα. Τι μάθαμε στον ένα χρόνο, τι άλλαξε μάλλον στον ένα χρόνο στο τοπίο στη Μέση Ανατολή, τι άλλαξε στην αντίληψή μας για τον πόλεμο και έχουμε καταλήξει να μιλάμε με όρους video game, ποιος κερδίζει και ποιος χάνει για τον πόλεμο, αντί για τις ανθρώπινες ζωές και τις συνέπειες στην ζωή μας μέσα από αυτόν τον πόλεμο. Πριν πάμε στις εκτιμήσεις σας για το πώς θα εξελιχθεί από εδώ και πέρα η κατάσταση. Η επίθεση της Χαμάς ξεκίνησε την 7η Οκτωβρίου πέρσι. Να υπενθυμίσουμε ότι είναι ένας χρόνος από τα γεγονότα αυτά, όπως είπατε, τα τραγικά, και είναι επέτειος επίσης, 6 Οκτωβρίου, είναι επέτειος του πολέμου του Γιον Κιπούρ, του 1973. Δηλαδή, βλέπουμε ότι στη Μέση Ανατολή ο συμβολισμός κρατιέται πάρα πολύ. Δηλαδή, η Χαμάς, το γεγονός ότι επιτέθηκε 7 Οκτωβρίου, ενώ ήταν η πρώτη μέρα του πολέμου του Γιον Κιπούρ, δεν είναι τυχαίο κατά την άποψή μου. Άρα, το σίγουρο είναι ότι ζούμε μια κατάσταση στην οποία ο αραβικός κόσμος ή, εν πάση περιπτώσει, κάποιοι από τον αραβικό κόσμο προσπαθούν να πάρουν μια ρεβάνς και να αλλάξουν την ισορροπία δυνάμεων στη Μέση Ανατολή. Νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό. Τώρα, από εκεί και ύστερα, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι γενικά στη Μέση Ανατολή θα παιχτεί το παιχνίδι, η ισορροπία των παγκοσμίων δυνάμεων για τον 21ο αιώνα. Όχι στην Ουκρανία, στη Μέση Ανατολή. Γιατί καταλάβαμε από αυτόν τον πόλεμο, έτσι όπως ξεκίνησε πριν ακριβώς από ένα χρόνο, ότι υπάρχει περίπτωση να εμπλακούν πάρα πολλές δυνάμεις μέσα σε αυτόν. Δηλαδή, υπενθυμίζω ότι σε κάποια στιγμή είχαμε μέχρι και ανταλλαγή βαλιστικών πυράβλων μεταξύ του Ιράν και του Πακιστάν μέσα στο συγκεκριμένο χρονικό όριο, μέσα στο συγκεκριμένο χρόνο. Έχουμε εμπλοκή κρατικών, υποκρατικών δρόντων, διακρατικών δρόντων, και έχουμε γενικά ένα πόλεμο, ο οποίος είναι μεταξύ πληροξουσιών, πολύ σωστά είπατε, νέων τεχνολογιών, νέων τρόπων αντιμετώπισης του αντιπάλου, αλλά ταυτοχρόνως, κυρία Αργύρη, βλέπουμε ότι εξαχριώνεται ο πόλεμος. Δηλαδή, δεν το έχουν σε τίποτα οι ηγεσίες των αντιπάλων δυνάμεων να χτυπήσουν αμάχους. Αυτό το οποίο ξεκίνησε η Χαμάς ήταν ξεκάθαρο ότι θα το ακολουθήσει εν πολύ στο Ισραήλ, στη Γάζα. Λογικό είναι να πούνε στο Ισραήλ, ένα οργανωμένο κράτος, ότι προσπαθούν να μην επηρεαστούν οι άμαχοι, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι τουλάχιστον στη Γάζα αυτό το οποίο έχουμε είναι μια περιοχή η οποία δεν είναι πλέον βιώσιμη για να μείνει άνθρωπος. Έτσι. Άρα λοιπόν εξαχριώνεται ο πόλεμος, νέες τεχνολογίες και επίσης κάτι το οποίο έχουμε να δούμε πάρα πολύ καιρό. Προσπάθεια εξόντωσης των ηγεσιών του κάθε εμπλεκομένου. Δηλαδή, το γεγονός ότι έχουν εξοντωθεί όλα τα ηγετικά στελέχη της Χεσμολάχ, 2 και 3, οι ηγέτες και οι στρατηγοί των φρουρών της Επανάστασης. Το γεγονός ότι την εβδομάδα που είχαμε την ιστορία με τους βομβιτές, πιάσαν Ισραηλινό επιχειρηματία, και δεν έχει διαψευστεί, όπου σχεδίαζε το θάνατο, την δολοφονία του κυρίου Νετανιάχου, και οι συναντήσεις αυτές γινόντουσαν στην Τουρκία. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι, και το είχαμε πει από την αρχή όλης αυτής της υπόθεσης, ότι θα είναι μακράς διάρκειας, θα εμπλέξει πάρα πολλούς και θα εξαγριωθεί ο πόλεμος. Δηλαδή δεν είναι ο πόλεμος στις δεκαετίες του 90 και του 2000, όπου προσπαθούσαν να μην έχουν απώλειες στους αμάχους, έτσι λέγανε, εν πάση περιπτώσει, οι μεγάλες δυνάμεις, να είναι χειρουργικής ακρίβειας στα χτυπήματα και να είναι σε ερήμους, σε σπήλαια και σε βουνά. Πλέον είναι σε αστικά κέντρα. Δεν γίνεται, η Χαμάς και η Χεσμολάχ χρησιμοποιεί πολιτικούς στόχους για να κρύψει πολεμοφόδια, αρχηγεία,
προσωπικό και οι Ισραηλοί δεν έχουν και αυτοί κάποιο, πώς να πω τώρα, ηθικό περιορισμό στο να χτυπήσουν αυτούς τους στόχους ως στρατιωτικούς στόχους. Φυσικά υπάρχουν, ενώ ταυτοχρόνως ζουν άνθρωποι, οι οποίοι άμαχοι, οι οποίοι δεν φταίνουν σε τίποτα. Φυσικά θα σου πει κάποιος ότι οι Ισραηλοί επί της ουσίας προσπαθούν λίγο ή πολύ να ειδοποιήσουν αυτούς τους ανθρώπους, όπως βλέπουμε στη Βηρητό. Αλλά σε κάθε περίπτωση, δυστυχώς, οδηγούμαστε σε νεομεσαιωνικές καταστάσεις στη Μέση Ανατολή και αυτό θα πρέπει να μας ανησυχεί πάρα πολύ για το τι μελιγενέστε. Αυτό που μας είπατε σε ανάλυση πριν λίγες μέρες εδώ, την οποία δεν είχαμε ευκαιρία γιατί μας πρόλαβαν οι εξελίξεις να αναρτήσουμε, αλλά θα δούμε απόσπασμά της που επιβεβαιώνεστε σε λίγο, είναι ότι το Ισραήλ είναι αυτό που κινεί τις εξελίξεις. Ούτε το Ιράν, ούτε οι σύμμαχοι, οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι σύμμαχοί τους είναι αυτοί που καθορίζουν το ρυθμό και την πορεία των εξελίξεων. Τι είναι λοιπόν αυτό, πού θέλει να καθοδηγήσει τις εξελίξεις το Ισραήλ, πού θέλει η κυβέρνηση Νετανιάχου μάλλον να καθοδηγήσει τις εξελίξεις και είναι σωστό να ταυτίζουμε τις επιδιώξεις της κυβέρνησης με τις επιδιώξεις του Ισραήλ? Εννοείται του λαού του Ισραήλ. Ναι. Λοιπόν, αυτό που είχαμε πει, ναι, ότι το τέμπο των επιχειρήσεων επί της ουσίας και η μπάλα βρίσκεται συνήθως στο γήπεδο του Ισραήλ. Δηλαδή το Ισραήλ με τις κινήσεις του, αυτά τα οποία έτσι όπως λειτουργήσε ειδικά το τελευταίο χρονικό διάστημα, με τον αποκεφαλισμό επί της ουσίας της ηγεσίας της Χεσμολάχ και με τον τρόπο με τον οποίο το λειτουργήσε, επί της ουσίας είναι σαν να ήθελε να προβοκάρει, να το πω έτσι, το Ιράν να επιτεθεί. Βέβαια, θα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι σε κάτι. Το Ισραήλ επιτέθηκε σε ένα μη κρατικό οργανισμό, τον οποίο για πολλούς θεωρείται τρομοκρατική οργάνωση, έτσι, τη Χεσμολάχ, η οποία λειτουργεί, ο ξενιστής αυτής της οργάνωσης είναι ο Λίβανος, ένα κράτος αδύναμο, το οποίο ο ξενιστής αυτός λειτουργεί και ως μέρος της κυβέρνησης, χωρίς να είναι όμως επίσημος οργανισμός, χτύπησε το συγκεκριμένο οργανισμό και το Ιράν ως επίσημο κράτος χτύπησε το επίσημο κράτος του Ισραήλ. Άρα λοιπόν νομίζω ότι επί της ουσίας θέλει το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, μετά από αυτό που έγινε πριν ένα χρόνο, να οδηγήσει την κατάσταση σε ένα τέτοιο σημείο ώστε να κάνει ένα γενικό ξεκαθάρισμα λογαριασμών. Εγώ αυτό πιστεύω ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, με τη Γάζα λίγο πολύ έχει τελειώσει. Είχαμε πει επίσης ότι ο κύριος Νετανιάχου και οι Ελληνικές Ένοπλες Δυνάμεις θα πάνε στο Λίβανο αφού πολιτικώς θα μπορούν να πούνε και σε μεγάλο επιχειρησιακό βαθμό να πούνε ότι έχουν συμπερδέψει με τη Γάζα. Η Γάζα έχει καταληφθεί αυτό που λέμε ο διάδρομος Φιλαδέλφια Corridor, όπως λένε στα αγγλοσαξονικά. Ελέγχει δηλαδή λίγο πολύ το Ισραήλ τη ροή εφοδίων στην λωρίδα της Γάζας από την Αίγυπτο και σιγά σιγά απέσαιρε τις δυνάμεις από εκεί για να ξεκινήσει την ιστορία στο Λίβανο. Η ιστορία στο Λίβανο ξεκίνησε με ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, το οποίο πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί το είπαμε την πρώτη φορά, δεν ξέρω αν θα το παίξετε, αλλά πρέπει να το πούμε γιατί είναι εντυπωσιακό. Επί της ουσίας, αποκεφάλισε όλη την ηγεσία, όλα τα βασικά στελέχη της Χεσμολάχ με τους βομβιτές, με την ανατείναξη των βομβιτών, αφού όμως είχε βάλει μέσα GPS πομπό, οπότε είχε χαρτογραφήσει το πού πηγαίνανε για αρκετούς μήνες όλα αυτά τα στελέχη. Δηλαδή, χαρτογράφησε αυτό που λέμε την ηλεκτρομαγνητική διάταξη μάχης του, όπως λένε οι στρατηγοί, οι γνώστες, έτσι, οι ειδικοί, της Χεσμολάχ. Κατάφερε λοιπόν να δει πού βρίσκεται τι και από εκεί και ύστερα, όταν αποφάσισε ότι θα ξεκινήσει την εισβολή στο Λίβανο, πρώτον, εξουδετερώνει αυτά τα στελέχη. Γνώρισε ότι αυτά τα στελέχη, όσοι θα την γλιτώνανε την πρώτη φορά, θα γυρνάγανε τις επικοινωνίες στον ασύρματο. Άρα είχε παγιδεύσει και τους ασυρμάτους την επόμενη μέρα. Άρα, όσοι την γλιτώσαν την πρώτη, εν πάση περιπτώσει χτυπήθηκαν τη δεύτερη, εξουδετερώθηκαν. Μετά, τι κάνει, αφού τους είχε βρει και τους είχε χαρτογραφήσει όλους αυτούς τους μήνες, τους χτυπάει όλα τα κρυσφυγέτα. Τους χτυπάει όλες εκείνες τις περιοχές όπου είχαν τις ρουκέτες, τις οποίες θα τις χρησιμοποιήσει η Χεσμολάχ για να χτυπήσει το ίδιο το Ισραήλ. Και αφού τελειώνει με αυτό, η εν πάση περιπτώσει μειώνει την ισχύ της Χεσμολάχ σε ένα μεγάλο βαθμό, αποκεφαλίζει την ηγεσία. Και μετά ξεκινάει την εισβολή. Οι Ιρανοί κάναν την επίθεση με τη συμπλήρωση της πρώτης μέρας της εισβολής του Ισραήλ στο Λίβανο. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι το ένα ακολουθεί το άλλο. Άρα η κατάσταση είναι
έτσι ώστε πλέον είμαστε πολύ κοντά στο να πάμε σε ένα μεγάλο περιφερειακό πόλεμο. Αυτό είναι με λίγα λόγια αυτό το οποίο συμβαίνει. Και ένας μεγάλος περιφερειακός πόλεμος όπου συμπεριλαμβάνει το Ιράν, έχει άμεσα χτυπήματα μεταξύ του Ιράν και του Ιράκ, του Ιράν και του Ισραήλ, πολύ πιθανό να φέρει και τις μεγάλες δυνάμεις. Ήδη οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι μαζί με το Ισραήλ, αλλά από εκεί και ύστερα μπορεί να έρθει και η Ρωσία, υπό όρους η Ρωσία και η Κίνα να εμπλακούν άμεσα σε όλη αυτή τη σύγκρουση. Πριν εξετάσουμε τις ηγεμονικές δυνάμεις, ας δούμε τις επιμέρους δυνάμεις. Ναι. Το Ιράν μας είχατε πει ότι δεν θέλει να κάνει πόλεμο με το Ισραήλ, αλλά είναι απαραίτητο να αντιδράσει για να διαφυλάξει την αποτροπή του. Αρχικά, αυτό που έκανε με την πυραυλική επίθεση, που μοιάζει με αυτό που έγινε τον Απρίλιο, επαρκεί για να περισσώσει την αποτροπή και την αξιοπιστία του. Και όσον αφορά το καθεστώς του Ιράν, τα σενάρια για αλλαγή καθεστώτος και ειδικά μετά την ομιλία του Νετανιάχου, θεωρείτε ότι είναι ρεαλιστικά ή είναι ευσεβής πόθη του Ισραήλ και των συμμάχων του? Η αποτροπή του Ιράν, η αποτρεπτική ικανότητα του Ιράν σίγουρα έχει αυξηθεί μετά από αυτή την επίθεση, γιατί δεν ήταν, κυρία Αργύρη, η ίδια η επίθεση ποιοτικός τις προηγούμενες μέρες, τις προηγούμενες εβδομάδες με την επίθεση του Απριλίου. Δηλαδή, αυτή τη φορά είχαμε την εκτόξευση βαλιστικών πυράβλων. Άμα θυμάστε και άμα θυμούνται οι φίλες και οι φίλοι, τον Απρίλιο κατερρίφθησαν όλα τα drones, όλα τα UAVs, όλοι οι πύραυλοι κρούς, και αυτοί που περάσανε και χτυπήσαν τα λίγα οπλικά συστήματα τα οποία βρήκαν στόχο στο Ισραήλ ήταν οι βαλιστικοί πύραυλοι. Το Ιράν λοιπόν δοκίμασε τον αντιαεροπορικό θόλο, την άμυνα του Ισραήλ τον Απρίλιο. Επίσης, είχε κάνει έτσι το χτύπημα, ώστε να διαφυλάξει την αξιοπρέπειά του και την αξιοπιστία του, αλλά να μην προχωρήσει σε πόλεμο. Τώρα όμως, σύμφωνα με τους αναλυτές, πρώτον και κύριον έβαλε μόνο βαλιστικούς πυράβλους. Δεύτερον, στη συζήτηση που είχα με ειδικούς πάνω στο θέμα από το Πεντάγωνο, ενώ από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, στο ελληνικό, ξέρετε πόσα λεπτά είχαν αυτό που λένε προειδοποίηση Ισραηλινοί? 7. Δηλαδή, η εκτόξευση των πυράβλων του Ιράν μέχρι να φτάσουν στο Ισραήλ ήταν 7 λεπτά. Την προηγούμενη φορά ήταν ώρες. Περιμένανε και τραβάγανε και φωτογραφίες. Τώρα λοιπόν, 7 λεπτά χρησιμοποίησαν στερεά καύσιμα για τους πυράβλους, που σημαίνει ότι είχαν μεγαλύτερη όθηση, μεγαλύτερη ταχύτητα, άρα και μεγαλύτερη, όπως καταλαβαίνετε, και με φυσικούς όρους, καταστρεπτικότητα. Και επίσης χτυπήσανε βάσεις. Άρα λοιπόν είναι ξεκάθαρο και ο αριθμός των πυράβλων, σύμφωνα με τις ρωσικές πηγές, ήταν πολύ μεγαλύτερος από τους 200 που λένε. Μένει να δούμε τι ακριβώς έγινε, όταν κάποια στιγμή θα βγουν οι πραγματικές ζημίες του Ισραήλ στη συγκεκριμένη επίθεση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το Ιράν έκανε κανονική επίθεση. Γιατί μια επίθεση όπως το Απρίλιο δεν θα του διαφύλασε την αξιοπιστία και την αποτρεπτική του ικανότητα. Ενώ τώρα λειτουργήσε με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να καταδείξει ότι αν θέλει μπορεί να επιφέρει πολύ μεγάλες ζημιές στο κράτος του Ισραήλ. Σίγουρα λοιπόν αυτό του διαφύλαξε την αποτρεπτική του ισχύ και του ανέβασε το ηθικό των Ιρανών, το οποίο είχε καταρακωθεί λόγω των γεγονότων με τη Χεσμολάχ και αυτά που έγιναν στο Λίβανο τις προηγούμενες εβδομάδες. Αλλά βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, ρισκάρει πλέον ανταποδοτικό χτύπημα μεγαλύτερης ισχύως από τους Ισραηλινούς, διότι το δόγμα των Ισραηλινών είναι να επιφέρουν μεγαλύτερη, είναι δυσανάλογο χτύπημα σε σχέση με αυτό που έχουν υποστεί. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι και αυτό θα πρέπει να κάνει κάτι ανάλογο μετά. Δηλαδή βρισκόμαστε πλέον στη σκάλα της κλιμάκωσης και σε αυτή τη σκάλα, για να έρθω λοιπόν στο ερώτημά σας για το καθεστώς του Ιράν, έχει πολλές επιλογές το Ισραήλ. Η πρώτη επιλογή είναι να χτυπήσει μόνο στρατιωτικούς στόχους, διότι κατά τα φαινόμενα χτυπήθηκαν στρατιωτικοί στόχοι και κάποιες εγκαταστάσεις της Μοσάτ και τα λοιπά, ραντάρ, ή εν πάση περιπτώσει προσπαθήσαν να χτυπήσουν οι Ιρανοί. Το δεύτερο επίπεδο είναι να χτυπήσει τα ενεργειακά αποθέματα και τις εγκαταστάσεις τις ενεργειακές παραγωγής πετρελαίου και φυσικού αερίου του Ιράν. Η τρίτη επιλογή είναι να χτυπήσει τα πυρηνικά, το πυρηνικό πρόγραμμα. Και η τέταρτη επιλογή είναι να λειτουργήσει με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργηθεί εσωτερική αναμπουμπούλα και αναταραχή στο εσωτερικό του Ιράν, έτσι ώστε να γίνει κάποιο τύπου επανάσταση.
Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα γίνει από μόνο του άμα θα πέσουν πυράβλοι. Αυτό θα έχει να κάνει σε συνδυασμό και με άλλα χτύπημα, δηλαδή στον ηλεκτρομαγνητικό και στον κυβερνοχώρο. Είναι σίγουρο ότι οι Ισραηλινοί θα χτυπήσουν και στον κυβερνοχώρο τις εγκαταστάσεις του Ιράν και το κράτος του Ιράν όταν θα ξεκινήσουν το χτύπημα το ανταποδοτικό. Μπορεί να κάνουν ειδικές επιχειρήσεις με ειδικές δυνάμεις. Μην ξεχνάμε ότι έχουν υποβρύχια τα οποία μπορούν να μεταφέρουν και ειδικές δυνάμεις και στον Περσικό κόλπο. Μπορεί να επιβαίνουν οι Ισραηλινές δυνάμεις σε αμερικανικά. Μπορεί να το ξεκινήσουν από το Αζερμπαϊτζάν, όπου ξέρουμε τις καλές τους σχέσεις των Ισραηλινών με τους Αζέρους. Δηλαδή, το Ισραήλ μπορεί να επιφέρει πολύ σημαντικό χτύπημα στην υποδομή, αλλά και στην εσωτερική ειρήνη αυτής της χώρας. Μένει να δούμε τι θα επιλέξουν από όλα αυτά οι Ισραηλινοί. Και στο ερώτημα αν αυτό είναι ευσεβής πόθος για το Ιράν, θα πούμε ότι άμα θυμάστε επί εποχής Αχματινετζάτ, είχαν τεράστια ζητήματα εσωτερικής αποσταθεροποίησης. Υπήρχε αυτό που πήγε να ονομαστεί Πράσινη Επανάσταση, άμα θυμάστε, πριν 10-15 χρόνια. Υπάρχουν κατά καιρούς τα επεισόδια που βλέπουμε, ειδικά με το πώς φέρονται στις γυναίκες, όπου δημιουργούνται διαδηλώσεις κλπ. Άρα υπάρχει, ξέρετε, καύσιμη ύλη για να δημιουργηθεί μια φωτιά. Το θέμα είναι εάν θα υπάρχει και ο καταλύτης. Ο καταλύτης μένει να δούμε τι θα γίνει. Αυτό που είδαμε τον Νετανιάχου να κρατάει από το βήμα του ΟΗΕ ήταν δύο χάρτες. Ο ένας ήταν, κατά την άποψη του, άξονας του κακού, με μαύρο και όλα συμβολισμένο. Ο άλλος ήταν ένα διπλό βέλος, ο IMEC, ο διάδρομος αυτός. Από τη μία πλευρά έδειχνε την Ελλάδα και από την άλλη την Ινδία. Και παίρνε μέσα από τη Μέση Ανατολή. Θα θέλαμε να μας πείτε, μαζί με το ρόλο των μεγάλων ηγεμονικών δυνάμεων στην περιοχή, γιατί το έκανε αυτό εκείνη τη στιγμή, ποιος ήταν ο στόχος του δηλαδή, ποιο είναι η προοπτική που δημιουργείται ενδεχομένως για την Ελλάδα και η ευθύνη που δημιουργείται για την Ελλάδα. Πολύ σωστά το επισημάνατε. Αρχικώς να επισημάνω στο προηγούμενο ερώτημα ότι ο κ. Νετανιάχου είχε δηλώσει ότι δεν είναι εχθρός του Ιράν, αλλά του καθεστώτος που τυραννεί τους Ιρανούς, όπως είπε. Άρα εκεί φαίνεται το σήμα που ρίχνει για αυτό που λέγαμε πριν, για την εσωτερική αποσταθεροποίηση. Θα δούμε τι θα γίνει. Τώρα, για τους χάρτες που είπε, που πολύ σωστά επισημάνατε, πολύ σωστά επισημάνατε τον IMEC. Ο δεύτερος χάρτης, ο χάρτης δηλαδή που δείχνει ποιο είναι η ευλογία, όπως είπε το blessing, μπας περιπτώσει, είναι ο άξονας IMEC. Γιατί το έκανε? Για να δείξει πρώτον γύρω του Ισραήλ ό,τι κάνει δεν είναι μόνο του. Είναι και αυτό μέσα σε ένα πλαίσιο των μεγάλων, κυρίως του δυτικού στρατοπέδου, όπου προσπαθεί να δημιουργήσει έναν εναλλακτικό δρόμο του μεταξιού σε σχέση με αυτό που de facto προσπαθεί να δημιουργήσει η Κίνα, με αυτό που λέγεται το Belt Road Initiative, αυτό που λέμε το νέο δρόμο του μεταξιού. Δεν είναι τυχαίο επίσης, και ίσως αυτό να είναι σήμα, ότι υπενθυμίζω ότι 7 Οκτωβρίου του 2023 που έγινε η ιστορία που ξεκίνησε το τελευταίο επεισόδιο αυτού του δράματος, έτσι, με την επίθεση της Χαμάς, 20 Σεπτεμβρίου, 2 εβδομάδες πριν, στο G20 στην Ινδία, είχε υπογραφεί το Memorandum of Understanding μεταξύ των χωρών για τη δημιουργία του IMEC. Είχε αναφερθεί απευθείας ο Ινδός Πρωθυπουργός με τον Αμερικανό Πρόεδρο για το ρόλο που ξεκίναγε ο διάδρομος από την Ινδία και έφτανε στην Ελλάδα. Αναφέρθηκαν ονομαστικά στην Ελλάδα και την Κύπρο, την Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει. Ξαναναφέρθηκε πριν μερικές μέρες ο IMEC από τον κύριο Biden η Ελλάδα για το συγκεκριμένο θέμα. Και τι προσπαθεί να περάσει ο κ. Νετανιάχου? Ότι ξέρετε, αυτό το οποίο έχει γίνει με τη Χαμάς έχει γίνει για να σταματήσει ο IMEC. Δηλαδή, αυτό που πέρναγε είναι ότι, με άλλα λόγια, αυτός ο οποίος φταίει εν πολλοίς, υποσυνειδήτως να το περάσει ή να περάσει το μήνυμα, είναι η Κίνα και η Ρωσία, οι οποίες δεν θέλουν να δημιουργηθεί, τουλάχιστον η Κίνα, δεν θέλουν να δημιουργηθεί ο εναλλακτικός δρόμος, όπου, όπως πολύ απλά μπορούμε να καταλάβουμε όλοι, θα μείωνε την ήπια ισχύ της Κίνας στην υπόλοιπη Ευρασία. Είναι αυτό δηλαδή που έχουμε συζητήσει αρκετές φορές, ότι πάμε σε μια αποπαγκοσμιοποίηση, σε μια περιφερειοποίηση, regionalization λέγεται στο αγγλοσαξονικό χωριό αυτό, το οποίο τι λέει? Ότι θα δημιουργηθούν στρατόπεδα. Και η Κίνα πλέον θεωρείται για τις δυτικές δυνάμεις και σίγουρα για τους Αμερικανούς ως βασικός γεωπολιτικός αντίπαλος, όχι ακόμα εχθρός. Εχθρός θεωρείται η Ρωσία για πολλούς στην Αμερική.
Η Κίνα θεωρείται γεωπολιτικός αντίπαλος αυτή τη στιγμή, που δυνητικά θα γίνει εχθρός για κάποιους στο άμεσο μέλλον, όπως το υπολογίζουν και οι υπηρεσίες, οι μυστικές υπηρεσίες και οι υπηρεσίες ασφαλείας των ΗΠΑ. Άρα λοιπόν ο κύριος Νετανιάχου τι σου λέει ότι το Ισραήλ είναι η προμετωπίδα του δυτικού πολιτισμού σε αυτή την περιοχή και πρέπει να νικήσει για να μπορέσει να υλοποιηθεί αυτός ο διάδρομος και να μην πάρει σάρκα και οστά ο σιητικός διάδρομος από την Τεχεράνη στη Βηρητό, όπου θα υποβοηθεί επί της ουσίας το Belt Road Initiative των Κινέζων. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι όλα αυτά είναι υποσυζήτηση, έτσι. Δηλαδή το αν ο Κινέζος είναι εχθρός, είναι φίλος, είναι σύμμαχος, αυτά είναι να τα συζητήσουμε. Και η Ελλάδα πρέπει να είναι πολύ προσεκτική γενικά σε ό,τι κινήσεις κάνει. Αλλά η ουσία είναι αυτή, νομίζω. Πάμε σε έναν άλλο ενδιαφέροντα παίκτη στην περιοχή, στην Τουρκία. Ο κύριος Ερντογάν από τη μία ορίεται για τα δικαιώματα των Παλαιστινίων και για το τίμημα που πληρώνουν λόγω της Χαμάς. Από την άλλη λέει ότι ο τελικός αποδέκτης, ο τελικός στόχος του Ισραήλ θα είναι η Τουρκία. Όμως την ίδια ώρα και προσφέρει τις βάσεις του στη Μεγάλη Βρετανία για να υποστηρίξει το Ιράν και να το προστατέψει. Και συνεχίζει το εμπόριο καυσίμων μέσω Αζερμπαϊτζάν με το Ισραήλ. Ποιος είναι ο στόχος του και πού θα οδηγήσει την Τουρκία όλη αυτή η συμπεριφορά και πώς θα εμπλακεί η Κύπρος σε όλα αυτά, θα θέλαμε να μας πείτε. Έχουμε πει πολλές φορές μαζί ότι η Τουρκία έχει βάλει τα δύο πόδια σε δύο βάρκες. Προσέξτε, δεν είναι κακό να έχεις τα δύο πόδια σε δύο βάρκες. Ή μάλλον να το πω διαφορετικά, δεν είναι κακό να κρατάς ισορροπίες. Έτσι. Η Τουρκία όμως δεν κρατάει ισορροπίες. Είναι πολύ επιθετική και εναντίον και των δύο και λειτουργεί με έναν τρόπο πλέον που δεν είναι ισορροπία, είναι ύπουλος. Και για τους δύο, δηλαδή, άλλο το να είσαι ήρεμος και να προσπαθείς να κρατήσεις τα προσχήματα και να προσπαθήσεις να έχεις μια ισορροπημένη εξωτερική πολιτική, η οποία δεν είναι καθόλου κακό, και άλλο είναι να κάνεις αυτό που κάνει η Τουρκία. Δηλαδή, τη μία να λέει δολοφόνο τον Ερντογάν, τον Νετανιάχου, να μιλάει για να ξεσηκωθεί ο Ισλαμικός κόσμος κατά του Ισραήλ, να θέλεις να μπεις στους BRICS, να προσπαθείς να πεις ότι, εν πάση περιπτώσει, να κλείνεις τα μάτια σε κινήσεις ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να εξοντώσουν βιολογικώς τον Ισραηλινό πρόεδρο, όπως είπαμε πριν λίγο, και ταυτοχρόνως να λες ότι βοήθησες τους Δυτικούς να βοηθήσουν το Ισραήλ. Ενώ ταυτοχρόνως σου λες για τη Γάζα, θα στείλω στόλο, θα κάνω εμπάργκο, θα πάρω τα Ιεροσόλυμα, ή αφήνεις τους δικούς σου πληρεξούσιους μέσα στην Τουρκία να αφιονίζουν τα πλήθη εναντίον των Δυτικών, εναντίον των Χριστιανών, εναντίον των Εβραίων και εναντίον οτιδήποτε δεν ταιριάζει στο πανισλαμικό νεοοθωμανικό σου φαντασίωση, να το πω έτσι, να μην το πω διαφορετικά. Την νεοοθωμανική σου φαντασίωση. Λοιπόν, τι έχουμε πει? Ότι μόλις θα διαραγούν πλήρως οι σχέσεις Ανατολής-Δύσης, δηλαδή είμαστε πλέον στο μισό βήμα, όχι ένα βήμα, το πρώτο θύμα όλης της υπόθεσης, και γράψτε το αυτό, θα είναι η Τουρκία και ο Ερντογάν. Θα επανέλθουμε αναλυτικά σε αυτό, αλλά για να ολοκληρώσουμε και την ενότητα για τη Μέση Ανατολή. Κανένας δεν τον πιστεύει, κανένας δεν τον εμπιστεύεται. Κανένας δεν τον θέλει. Σημειώστε αυτό που σας λέω. Κανένας δεν τον θέλει. Μόλις θα βρουν ευκαιρία και να το πάρουν και οι υπηρεσίες οι Τούρκες, θα την ξεσκίσουν την Τουρκία, κυρία Αργύρη. Θα την ξεσκίσουν, γιατί είναι μεγάλη χώρα, σε πολύ σημαντική θέση και δεν καταλαβαίνει αυτή τη στιγμή τι ακριβώς κάνει. Όχι από την Ελλάδα. Θα αντιμετωπίσει πρόβλημα και με τους Ρώσους και με τους Αμερικανούς, για να μην τους συζητήσουμε με τους Ισραηλινούς, και αναλόγως θα γίνει με τους Ιρανούς. Το κουρδικό είναι στο κέντρο όλης αυτής της ιστορίας. Θα θέλαμε να μας πείτε όμως για το μεσανατολικό ζήτημα, τελικά τι μέλη γενέστε, όσο πιο κοντά στην πραγματικότητα μπορείτε να προσεγγίσετε επιστημονικά, και πώς θα επηρεαστεί η Ευρώπη, αλλά η Ελλάδα κυρίως, που είναι και σε άμεση γειτνίαση από όλα αυτά, πώς θα επηρεαστεί η ζωή μας ουσιαστικά. Κοιτάξτε. Την πρώτη εβδομάδα που είχε γίνει αυτό, η εκτίμηση που είχα κάνει, βλέποντας βέβαια το επίπεδο του γεγονότος, έτσι, τη σημασία του γεγονότος, και κρίνοντας φυσικά όσο μπορεί κάποιος να κρίνει με επιστημονικά εργαλεία των διεθνών σχέσεων, αλλά και αντιλαμβανόμενος και τι γίνεται, και που να αντιλαμβάνεται στην πραγματικότητα, να είναι ρεαλιστής, όχι ψύχρεμος. Το ψύχρεμος εδώ στην Ελλάδα πάει ότι που η Τουρκία. Αυτό πάει. Ο ρεαλιστής σημαίνει κάτσε να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, με ρεαλιστικούς όρους, όχι μόνο εγώ και άλλοι συνάδελφοι,
και δημοσιολογούντες είπαν ότι μάλλον θα πάει σε κλιμάκωση, μάλλον θα είναι επιμικημένος ο πόλεμος, το είχαν πει και οι Ισραηλοί κιόλας, δεν είναι θέμα. Και από εκεί και ύστερα θα καταλήξει στο Λίβανο. Και άμα καταλήξει στο Λίβανο, επειδή το Ιράν δεν θα έχει επιλογή να μην εμπλακεί γιατί θα χάσει αξιοπιστία, συμμάχους κτλ. Όπως είπαμε πριν, θα οδηγηθούμε πολύ πιθανόν και σε μια έκρηξη και απευθείας αντιπαράθεση μεταξύ Ιράν και Ισραήλ. Λοιπόν, εάν τώρα όλα θα εξαρτηθούν πλέον κατά την άποψή μου από το μέγεθος του χτυπήματος του Ισραήλ. Αν είναι ένα χτύπημα το οποίο μπορεί να το διαχειριστεί η πολιτική ηγεσία του Ιράν, ίσως να μην πάμε παραπέρα ακόμα. Αν όμως είναι ένα χτύπημα το οποίο θα είναι εμφατικό και θα δημιουργήσει τεράστιο ζήτημα υπαρξιακό πλέον και για το καθεστώς του Ιράν, όχι για το κράτος του Ιράν. Το Ιράν, το έχουμε ξαναπεί, ήταν ο καλύτερος σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών και της Δύσης μέχρι το 1979 και ήταν εταίρος του Ισραήλ. Έτσι, το Ιράν το θέλουν οι Δυτικοί. Γιατί είναι, πώς να πω, κέντρο μπαγκλαβά γωνία κατά ύφη, κάπως έτσι το λέμε, αν μπορώ να το πούμε έτσι. Είναι δηλαδή μαγαζί γωνία, να το πω έτσι, το Ιράν. Δεν θέλουν να το καταστρέψουν, θέλουν να το ελέγξουν. Λοιπόν, η πιθανότητα λοιπόν να οδηγηθούμε, εάν είναι σκληρό το χτύπημα και εμφατικό του Ισραήλ, σε περιφερειακό πόλεμο, είναι πολύ μεγαλύτερη από το να μην οδηγηθούμε. Λοιπόν, αυτό μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή. Σίγουρα αν είναι το χτύπημα ισχυρό, επίσης, γιατί αυτό μιλάμε για τις μεγάλες δυνάμεις, θα έχει καταδείξει με το πλέον εμφατικό τρόπο ότι οι ΗΠΑ έχουν πολύ σημαντικό ρόλο στο χτύπημα, αν είναι σκληρό, γιατί οι ΗΠΑ θα πρέπει να πείσουν πολλές χώρες για να περάσουν αεροπλάνα, εν πάση περιπτώσει, ό,τι να γίνει, ό,τι αποφασίσουν, ό,τι θεωρήσουν οι Ισραηλοί ότι πρέπει να κάνουν. Άρα λοιπόν θα μπει άμεσα και στο κάδρο και οι ίδιες οι ΗΠΑ. Δεν είναι τυχαίο που οι Ιρανοί τις ΗΠΑ προειδοποίησαν αν γίνει κάποια ιστορία με το Ισραήλ. Και δεν είπαν κατευθείαν για το Ισραήλ, διότι αντιλαμβάνονται αυτό που λέμε, ότι για να γίνει ισχυρό χτύπημα του Ισραήλ θα πρέπει οι ΗΠΑ να το επιτρέψουν και θα πρέπει δηλαδή να πιέσουν τις άλλες χώρες να το αποδεχθούν, με άλλα λόγια. Άρα λοιπόν πάμε προς μια τέτοια κατεύθυνση. Σε μια τέτοια κατεύθυνση θα σας πω το πολύ απλό. Εάν χτυπηθούν οι εγκαταστάσεις οι ενεργειακές του Ιράν, ή αν το Ιράν κλείσει τα στενά του Ορμούζ, αυτό σημαίνει ότι θα οδηγηθούμε σε μια νέα ενεργειακή κρίση. Αυτό επίσης θα εμπλέξει άμεσα την Κίνα, κύριε Αργύρη, γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό του πετρελαίου, ο μεγαλύτερος εισαγωγέας, μάλλον να το πω έτσι, ο καλύτερος πελάτης του Ιράν στο πετρέλαιό του είναι η Κίνα. Δηλαδή, με ένα χτύπημα στις εγκαταστάσεις ενεργειακές είναι σαν να χτυπάς την οικονομία της Κίνας. Άρα λοιπόν, θα εμπλέξει την Κίνα, σίγουρα, δεν μπορώ να σας πω ότι είναι στρατιωτικά στην περιοχή, αλλά η Κίνα μπορεί να επιλέξει, ας πούμε, να δημιουργήσει αντιπερισπασμό στην Ταϊβάν. Είναι συγκοινωνούντα δοχεία όλα τα μέτωπα, λέω εγώ. Έτσι, ή να περάσει σε κάποιο οικονομικό μέτρο κατά τον ΗΠΑ. Έτσι, κρατάει μεγάλο μέρος του χρέους στον ΗΠΑ η Κίνα. Και φυσικά, το πλέον απλό που θα βιώσουμε εμείς, μιας ενεργειακής κρίσης, είναι το οικονομικό απότοκο όλης αυτής της ιστορίας. Πέραν όλης της άλλης, ο ελληνισμός βρίσκεται στο κέντρο, αυτό που ονομάζω υδάτινο άξονα Μαύρη Θάλασσα, Στενά Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειος, μαζί με την Τουρκία, των βασικών μετώπων αυτή τη στιγμή, τα οποία θα ορίσουν τη μοίρα και την ισορροπία δυνάμεων για τον 21ο αιώνα τουλάχιστον. Βορείως αυτού του υδάτινου άξονα είναι η Ουκρανία, νοτίως είναι η Μέση Ανατολή. Άρα λοιπόν εμείς με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα λειτουργήσουμε ως η πρώτη γραμμή άμυνας της Δύσης, να το πούμε έτσι. Ή, εν πάση περιπτώσει, είμαστε η πρώτη γραμμή πριν την εμπόλεμη κατάσταση, μια περιοχή όπου μένεται ο πόλεμος, με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει για διευκολύνσεις που θα μας ζητήσουν οι Δυτικοί, έτσι, ειδικά στο ζήτημα της Μέσης Ανατολής, ή επίσης για απειλές που μπορούν να βάλουν τη Χεσμολάχ οι Τούρκοι, να απειλήσει την Κύπρο, και αυτό που είπατε πριν για την Αγγλία και τα ταϊφούν που είπατε για τα μαχητικά ή τα αεροσκάφη, ότι δίνει, υποτίθεται, η Τουρκία διευκολύνσεις στους Βρετανούς. Ξέρετε γιατί το κάνει? Για να μην πηγαίνουν στις βρετανικές βάσεις στην Κύπρο. Ή το κάνει για να εξορροπήσει την παρουσία των Δυτικών στην Κύπρο, διότι αυτό που έχει τρελάνει τον κύριο Φιντάν και τον κύριο Καλίν και τον κύριο Ερντογάν
είναι ότι πλέον δεν μπορούν να το παίξουν μόνοι τους στην Ανατολική Μεσόγειο και βλέπουν ότι η ελληνική, ή μάλλον η κυπριακή δημοκρατία και ο ελληνισμός έχουν τεράστιο αποκτήσει γεωπολιτικό βάρος λόγω των δικών τους λαθών, κυρία Αργύρη. Στο σημείο αυτό πάμε να δούμε κάποια αποσπάσματα από τη συνέντευξη που δεν προλάβαμε να αναρτήσουμε, που έγινε αμέσως πριν τη χερσαία εισβολή στο Λίβανο και πριν την πυραυλική επίθεση στο Ιράν, την οποία όπως επιβεβαιώνονται σε αυτό το απόσπασμα αυτά που εκτιμήσατε ότι θα συμβούν και όπως μας έχετε εξηγήσει δεν είναι λόγω κάποιας προφητικής ικανότητας, αλλά λόγω της μεθοδολογίας σας. Ήμασταν από τους πρώτους όταν ξεκίνησε όλη η ιστορία, η οποία είπαμε ότι τελικά αυτό που ξεκίνησε στη Γάζα θα συνεχίσει κατά πάσα πιθανότητα με μια κλιμακούμενη κατάσταση στο Λίβανο και ελπίζουμε να μην καταλήξει στο Ιράν, αν και δυστυχώς φαίνεται ότι προς τα εκεί κινούμαθα. Μετά από ένα έτος έχουν επιβεβαιωθεί οι εκτιμήσεις που είχαμε κάνει πριν περίπου ένα έτος αναφορικά με το ζήτημα και σίγουρα είναι όντως ιστορικές οι στιγμές. Για ποιο λόγο? Διότι αν πούμε εμείς στις διεθνείς σχέσεις ή ιστορικώς ότι έχουμε 3 μεγάλους πολέμους στη Μέση Ανατολή, το 1948 όπου έχουμε την ανεξαρτησία του Ισραήλ, τον πόλεμο της ανεξαρτησίας, μετά έχουμε τον πόλεμο των 6 ημερών το 1967, το 1973 τον πόλεμο του Γιον Κιπούρ, είχαμε πολλά επεισόδια με πολέμους στο Λίβανο, εισβολές κτλ. Αλλά πραγματικά, όντως, η ιστορία, νομίζω, και οι διεθνείς σχέσεις θα γράψουν ότι το 2023 ξεκίνησε ο επόμενος μεγάλος περιφερειακός πόλεμος στη Μέση Ανατολή. Βλέπουμε ότι δεν γίνεται η επιχείρηση εισβολή στο Λίβανο πριν γίνουν όλες αυτές οι διαδικασίες όπως είχε γίνει στο παρελθόν, αλλά πρώτα τους εξουδετέρωσαν, δηλαδή τους μείωσαν την δυνατότητα και να διοικηθούν και να επικοινωνήσουν και να τους χτυπήσουν και προφανώς θα επακολουθήσει και η εισβολή. Τώρα, σε τι κλίμακα θα δούμε την εισβολή θα το δούμε τις επόμενες ημέρες. Το σίγουρο είναι ότι ο αρχηγός ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, ο στρατηγός Χαλεβί, επί της ουσίας για πρώτη φορά μίλησε για εισβολή στο Λίβανο πριν μερικές ημέρες. Άρα ξεκάθαρα βαδίζουμε προς τα εκεί και σκεφτείτε και το λογικό. Όταν τους έχεις επιφέρει τέτοια χτυπήματα, με τέτοιο, πώς να πω, έχει και φαντασία ο τρόπος, έτσι. Δεν θα τα κάψεις. Δηλαδή δεν θα τους πεις, «ΟΚ, σας το έκανα, κοιτάξτε τι μπορώ να σας κάνω, καθίστε ήσυχοι». Όχι. Αυτό το κάνεις για να σκοτώσεις ή να σκοτώσεις τον αντίπαλό σου, αφού του αποκεφαλίσεις, εν πάση περιπτώσει του νεκρός στον εγκέφαλο. Αυτό κάνανε αυτή τη στιγμή. Άρα πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Φάνηκε ότι το Ιράν και από τον Απρίλιο με την πυραυλική επίθεση που έκανε δεν ήθελε να περάσει μια κόκκινη γραμμή. Δηλαδή το Ιράν δεν ήθελε να πολεμήσει και δεν θέλει να πολεμήσει άμεσα το Ισραήλ. Αυτό φάνηκε και από τον τρόπο λειτουργίας της Χεσμολάχ μέχρι στιγμής. Ο Ναρσάλα θεώρησε ότι μπορεί να παίξει έτσι το παιχνίδι, έτσι ώστε να ακροβατεί μεταξύ πολέμου και μη πολέμου και μη ειρήνης με το Ισραήλ και να επιβιώσει. Οι Ισραηλίνοι λοιπόν είχαμε πει στις αρχικές αναλύσεις ότι ανεξαρτήτως τι θέλουν οι Αμερικανοί, ανεξαρτήτως τι θέλουν οι Ιρανοί, η μπάλα είναι στην πλευρά του Ισραήλ. Δηλαδή είναι το Ισραήλ τι θέλει πλέον να κάνει με τους γειτονές του, με την ευρύτερη περιοχή. Άρα λοιπόν το αν θα έχουμε κλιμάκωση, επιτρέψτε να σας πω, δεν είναι τόσο θέμα του Ιράν όσο είναι θέμα του Ισραήλ. Άρα εγώ θεωρώ ότι το Ισραήλ σίγουρα θα χρησιμοποιήσει, θα επεκτείνει τις επιχειρήσεις του σημαντικά στο Λίβανο και αφού θα τελειώσει με το Λίβανο, όπως θα τελειώσει, νομίζω ότι ο κύριος Νετανιάχου, η ιστορία του και η πολιτική του φιλοδοξία να χτυπήσει στο Ιράν, εν πάση περιπτώσει να λύσει το ζήτημα του Ιράν, την απειλή του Ιράν για το Ισραήλ, όπως φαίνεται τα τελευταία 20-25 χρόνια που βρίσκεται στην προμετωπίδα της πολιτικής σκηνής του Ισραήλ, το έχει καταδείξει ο άνθρωπος. Στον ΟΗΕ μιλάει όλη την ώρα για το Ισραήλ, για το Ιράν, με συγχωρείτε. Νομίζω ότι θα οδηγηθούμε σε μια τέτοια κατάσταση. Τώρα, από την πλευρά του Ιράν, πραγματικά είναι υπαρξιακό το ζήτημα, όχι για τη χώρα, γιατί η χώρα είναι μια μεγάλη χώρα, είναι μια ιστορική, χώρα, έχει κάνει 2 αυτοκρατορίες στο παρελθόν, είναι μια χώρα με κουλτούρα, έτσι. Άρα δεν θεωρώ ότι κινδυνεύει η ύπαρξη του η κρατική από οτιδήποτε συμβεί, αλλά κινδυνεύει σίγουρα το καθεστώς. Δηλαδή, εάν το καθεστώς δεν απαντήσει
σε αυτό το οποίο γίνεται. Δηλαδή, τους αποκεφαλίζει σταδιακά και τους κόβει κομμάτι-κομμάτι, σαν το χασάπι το Ισραήλ. Όλη τη βάση ισχύως του Ιράν στη Μέση Ανατολή. Αν συνεχίσουν να κάνουν ότι δεν βλέπουνε, πολύ απλά είναι, κυρία Αργύρη, είναι σαν αυτό που κάνουμε εμείς με τους Τούρκους. Αν καταδείξει αυτή την ύψιστη στρατηγική ψυχραιμία που έχουμε εμείς με τους Τούρκους και την έχει την ίδια στρατηγική ψυχραιμία το Ιράν με τους Ισραηλινούς, είναι σαν να τους προσκαλεί να πάνε στο ίδιο το Ιράν, γιατί θα το θεωρήσουν αδυναμία. Εάν πάμε στο να χτυπήσει αποφασιστικά, γιατί έχει καταρρεύσει η αποτροπή του Ιράν πλέον και κυρίως έχει καταρρεύσει ο μύθος ότι το Ιράν μπορεί να υπερασπιστεί τους συμμάχους του. Του φάγανε το Χανίγε μέσα στην Τεχεράνη και τον Αρσάλα μέσα στη Βηρητό. Έχουν αποκεφαλίσει στρατηγούς των φρουρών της Επανάστασης, εξαρθρώσανε όλη πλέον τη δομή διοίκησης επί της ουσίας της Χεσμολάχ και το Ιράν δεν κάνει τίποτα. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι πλέον δεν μπορεί το Ιράν να απαντήσει λελογισμένα, να αποφασίσει να απαντήσει. Πρέπει να απαντήσει με έναν τρόπο που να κερδίσει ξανά την αξιοπιστία του. Αυτό κάνανε οι Ισραηλινοί. Αυτό το οποίο έγινε τώρα, τι σημαίνει? Ανακτώ την αξιοπιστία μου ως ένας παράγοντας αποτροπής. Αυτό που κάνανε οι Ισραηλινοί, γιατί προφανώς το έχετε συζητήσει και με άλλους συνδετημόνες σε αυτή την εκπομπή. Έχασε αξιοπιστία το Ισραήλ από την 7η Οκτωβρίου πέρσι μέχρι σήμερα και τέθηκε σε αμφισβήτηση και η επιχειρησιακή του θέληση και ικανότητα, αλλά και κυρίως οι υπηρεσίες του, έτσι, οι μυστικές του υπηρεσίες κυρίως. Άρα λοιπόν τώρα το Ιράν βρίσκεται σε αυτή τη φάση. Έχει ανακτηθεί το momentum, έτσι, από το Ισραήλ, αλλά τίθεται πλέον ένα αμφιβόλο η ικανότητα του καθεστώτος στο Ιράν να, εν πάση περιπτώσει, να λειτουργήσει με το ρόλο που νομίζανε οι Ιρανοί και η διεθνής κοινότητα ότι μπορεί να λειτουργήσει τα τελευταία 30-40 χρόνια στην ευρύτερη περιοχή. Άρα λοιπόν είναι υπαρξιακό το θέμα, γιατί καταλαβαίνετε ότι άμα θα φτάσουμε στο Ιράν, είναι σίγουρο ότι θα έχουμε και εσωτερικές επιχειρήσεις. Μαύρες επιχειρήσεις, υβριδικές επιχειρήσεις στο ίδιο το Ιράν. Δηλαδή, άμα γίνει κάτι στο Ιράν, θεωρώ ότι τα στοιχεία της αντιπολίτευσης είναι σίγουρο ότι θα προσπαθήσουν να εκμεταλλευτούν αυτή την αναμπομπούλα και να έρθουν με κάποιο τρόπο στην εξουσία. Είδαμε το απόσπασμα. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω κλείνοντας το θέμα της Μέσης Ανατολής είναι το εξής. Αν μπορεί να επιτευχθεί ειρήνη. Πριν λίγα χρόνια, λίγο πριν το χτύπημα, βλέπαμε τις συμφωνίες του Αβραάμ να φέρουν μια σύγκληση Αράβων και Ισραηλινών, πράγμα που θεωρούσαμε παλιά αδιανόητο. Θα ήταν εφικτό να επανέλθει ένα τέτοιο σενάριο μετά τον πόλεμο? Θα μπορούσε δηλαδή με το θεοκρατικό καθεστώς στο Ιράν, με τις μοναρχίες του κόλπου, με μια ακροδεξιά επί της ουσίας κυβέρνηση στο Ισραήλ και χωρίς Παλαιστινιακό κράτος να μιλάμε για ειρήνη, ή θα πρέπει να αλλάξει όλο το τοπίο για να δούμε ειρήνη στην περιοχή? Κοιτάξτε, οι Αμερικανοί λένε τα πράγματα πριν πάνε καλύτερα θα πάνε χειρότερα. Πάντα. Τώρα είμαστε στη φάση του θα πάνε χειρότερα. Αν μπορείς να αστιευτείς λίγο με αυτό. Για να γίνει ειρήνη, όπως πολύ σωστά είπατε, τα υπάρχοντα καθεστώτα, τα σουνιτικά, δηλαδή οι χώρες, όμως προσέξτε, του κόλπου, δηλαδή οι πλούσιες χώρες, οι σταθερές χώρες, όσο μπορείς να πεις ότι είναι σταθερή η Ορδανία, και οι ισχυρές χώρες, όσο μπορείς να πεις ότι είναι ισχυρή χώρα η Αίγυπτος, μπορείς να το πεις βέβαια αυτή, όχι τόσο σταθερή βέβαια, δυστυχώς για μας, αντιλαμβάνονται με ρεαλιστικούς όρους τις σχέσεις τους με το Ισραήλ και επίσης φοβούνται το Ιράν. Άρα και το σιητικό διάδρομο που είπαμε, γιατί είναι σουνιτικές. Άρα λοιπόν, μία ειρήνη θα σήμαινε οπωσδήποτε για την ανθρωπότητα και για μας που μένουμε στην περιοχή, μία λύση δύο κρατών, οπωσδήποτε. Έτσι να το πω τώρα, να το πάω στο ψύχρεμο ελπιδοφόρο αναλυτή. Δύο κρατών, οπωσδήποτε, στην περιοχή, έτσι, το Ισραήλ και μια Παλαιστίνη, η οποία να είναι βιώσιμος κράτος, εν πάση περιπτώσει, χωρίς να αντίθεται ένα αμφιβόλο, βέβαια, τα ζητήματα ασφαλείας του Ισραήλ. Και από εκεί και ύστερα θα πρέπει κάπως να τα βρούνε οι Σιήτες με τους Ισραηλινούς. Αλλά επίσης σκεφτείτε κάτι άλλο. Οι Σουνίτες σκέφτονται ότι οι Ισραηλοί τους κάνουν τη βρώμικη δουλειά σε σχέση με τους Ιρανούς, που δεν θέλουν να την κάνουν αυτοί. Άρα λοιπόν, ίσως
υπό όρους να θέλουν να υπάρξει και μια σύγκρουση, ελπίζοντας, ενώ τα σουνιτικά καθεστώτα, ελπίζοντας ότι θα αλλάξει η ισορροπία μέσα στο Ιράν, οπότε θα έρθει ένα λιγότερο ριζοσπαστικοποιημένο σιητικό Ισλάμ, έτσι ώστε να μην έχουν αυτά τα ζητήματα. Άρα λοιπόν η ειρήνη μπορεί να γίνει με πολλούς τρόπους. Δηλαδή να εξαφανιστεί το Ισραήλ, να εξαφανιστεί το Ιράν. Έτσι. Αλλά μία ειρήνη όπου θα υπάρχουν όλοι, οπωσδήποτε σημαίνει μία συνύπαρξη Ισραηλινών Παλαιστινίων και μία θέληση του σιητικού Ιράν να διαπραγματευτεί με κάποιο τρόπο με το Ισραήλ. Από εκεί και ύστερα καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν πολύ λίγα περιθώρια να συμβεί αυτή τη στιγμή κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να δούμε δυστυχώς, όπως η ανθρώπινη ιστορία μας έχει δείξει, είμαστε σε μια μεταβατική περίοδο, είμαστε σε αυτή την περίοδο όπου μεταβάλλονται τα σύνορα, μεταβάλλονται οι κοινωνικές και πολιτικές δομές κρατών, κοινωνιών και ολόκληρων υπήρων πλέον. Να δούμε τι θα μας φέρει αυτό, για να δούμε μετά πώς θα βρούμε μια καινούργια ισορροπία. Κύριε Αργύρη, η ισορροπία θα βρούμε. Είναι ξεκάθαρο, αργά ή γρήγορα. Το θέμα είναι τι τίμημα θα πληρώσουμε για αυτή την ισορροπία και αυτή η ισορροπία τι θα μας φέρει στην ανθρώπινη κοινωνία. Για το ρωσο-ουκρανικό θα θέλαμε να ρωτήσουμε μόνο το εξής, για οικονομία χρόνου, γιατί μονοπολεί το ενδιαφέρον φυσικά το ζήτημα στη Μέση Ανατολή. Είναι σαφές πλέον ότι ο αντίπαλος των ΗΠΑ δεν είναι η Ρωσία, είναι η Κίνα. Το είπατε κι εσείς πριν. Σε περίπτωση που αλλάξει η ηγεσία στις ΗΠΑ και βρει έναν τρόπο να συνυπάρξει με τη Ρωσία, η Ευρώπη που έχει τη δεδομένη στάση και η Ελλάδα που έχει τη δεδομένη στάση, θεωρείτε ότι με την υπάρχουσα Κομισιόν θα ακολουθήσει την ηγεμονική δύναμη της Δύσης ή θα έχει δική της πολιτική? Είναι απλό το θέμα. Όπως έλεγε ο Winston Churchill. Και θα ήθελα να προσθέσω και το εξής. Τι συνέπειες θα έχει εάν τα βρουν αυτοί οι δύο μεγάλοι παίκτες μεταξύ τους και εμείς τηρήσουμε τη γραμμή που τηρούμε? Ωραίο. Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, ο Winston Churchill έλεγε πολιτικό σημαίνει να λες τι θα γίνει και μετά να εξηγήσεις στον κόσμο γιατί δεν έγινε. Λοιπόν, δεν υπάρχει Ευρώπη. Δεν υπάρχει. Οι άνθρωποι τη διαλύσανε την Ευρώπη με τις ιδεολειψίες τους, με τις πολύχρωμες σημαίες τους, με όλη αυτή την εφάνταστη φαντασίωση περί πράσινης ανάπτυξης χωρίς να έχεις εξασφαλίσει την ενεργειακή σου επάρκεια για να μπορέσουν οι κοινωνίες να ζήσουν. Και τώρα λοιπόν βρισκόμαστε στο σημείο να φαίνεται ότι ο κύριος Σόλτς μετά από 2 χρόνια να θέλει να μιλήσει με τον κύριο Πούτιν. Γιατί? Γιατί αντιλαμβάνεται αυτό που εσείς είπατε. Δηλαδή, εάν νικήσει τις εκλογές ο κύριος Τραμπ και την 20η Γενάρη έχει πάει γραμμικά η κατάσταση στην Ουκρανία και δεν έχει συμβεί κάτι μέχρι τις 20 Γενάρη ώστε να μην μπορεί να το γυρίσει πίσω ο κύριος Τραμπ, προσέχω πολύ τι λέω λοιπόν και καταλαβαίνόμαστε νομίζω, νομίζω ότι θα προσπαθήσει να τα βρει με τον κύριο Πούτιν και αν είμαστε τυχεροί ως ανθρωπότητα θα βρεθεί ένα modus vivendi και ένα modus operandi μεταξύ Ρωσίας και ΗΠΑ. Τότε βέβαια όλοι αυτοί που μιλάνε και έχουν φέρει την Ευρώπη στο χείλος της καταστροφής θα πρέπει να εξηγήσουν, εδώ πάει για την πολιτική, γιατί δεν πέτυχαν και θα πρέπει να εξηγήσουν στους λαούς τους γιατί επιφέρανε τέτοια οικονομική καταστροφή στην κοινωνία για τίποτα πλέον. Γιατί αν τα βρουν οι Αμερικανοί με τους Ρώσους δεν θα υπάρχει άλλη επιλογή. Με δεδομένο αυτό, δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Τι είναι η στάση που θα πρέπει να κρατήσει η Ευρώπη κατά την άποψή σας? Η άποψή μου είναι πρέπει να κρατήσει τη στάση του λογικού. Η στάση του λογικού και του ρεαλιστή είναι ότι αν θέλει να υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση ενωμένη, θα πρέπει να καταλάβει ότι οι λαοί δεν θέλουν πλέον από τις εκλογές που βλέπουμε έτσι, σε κάθε χώρα ξεχωριστά, δεν θέλουν τη συγκεκριμένη πολιτική και θέλουν μια πολιτική η οποία να είναι ρεαλιστική, να βασίζεται σε να τηρεί τις βασικές παραδόσεις και αρχές της κάθε κοινωνίας, κάθε λαού και φυσικά να προσπαθεί να ενσωματώσει και τις τεχνολογικές εξελίξεις και βέβαια κάποιες κοινωνικές εξελίξεις οι οποίες προφανώς με την πάροδο του χρόνου λαμβάνουν χώρα σε κάθε κοινωνία. Αυτό λοιπόν, αν είναι να μείνει ενωμένη και να γίνει μια, δεν θα σας πω κοινή, μια υπερδύναμη, διότι πρέπει να έχεις κοινό στρατό, πρέπει να έχεις πάρα πολλά πράγματα. Είναι άλλη συζήτηση τώρα για την Ευρώπη.
κατά πόσο είναι μια κοινή δύναμη. Για να επιβιώσει όμως τα κράτη, να επιβιώσει και να επιβιώσει ως οργανισμός, κοινή αγορά και να μην γυρίσουμε σε επίπεδο Τελωνιακής Ένωσης, δηλαδή με λίγα λόγια, να καταλάβουν φίλοι και φίλοι, να μην αποδυναμωθεί η Ευρώπη de facto και ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει λίγο πολύ, θα πρέπει λοιπόν να βρει λοιπόν την ισορροπία της μεταξύ των ΗΠΑ και της Ρωσίας. Εάν τα βρούνε βέβαια φυσικά μεταξύ τους. Εάν δεν τα βρούνε μεταξύ τους, το πεδίο μάχης, όπως αποδεικνύεται, όπως καταλαβαίνετε, είναι η Ευρώπη μεταξύ Ρώσων και Αμερικανών. Θα θέλαμε να κλείσουμε με αυτό. Μας είπατε ότι είναι συγκοινωνούντα δοχεία οι δύο πόλεμοι, το ρωσο-ουκρανικό και το μεσανατολικό. Και γεωγραφικά αντιλαμβανόμαστε ότι το σημείο σύγκλησης, το σημείο που ενώνονται αυτά τα δύο δοχεία, είναι στην περιοχή μας, στα στενά, στο Αιγαίο, στη Μεσόγειο, στην Ανατολική Μεσόγειο. Γεωπολιτικά όμως, ποιοι είναι οι δρόντες, τα μεγάλα γεωπολιτικά συμφέροντα, οικονομικά συμφέροντα που κρύβονται από πίσω και μήπως εκεί υπάρχει μια κοινή λύση για τους δύο πολέμους? Κοινή λύση για τους δύο πολέμους, πολύ σωστά. Η λύση είναι, κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή είναι ένας πόλεμος, αυτό που, του αρχιτυπικός πόλεμος ενός καθηγητή διεθνών σχέσεων θεωρητικού. Είναι οι καθεστωτικές δυνάμεις, οι status quo που λέμε δυνάμεις, με τις δυνάμεις τις αναθεωρητικές. Είναι status quo και revisionism, όπως λένε στα αγγλοσαξονικά. Όπως μου αρέσκομαι να το λέω. Δηλαδή, οι status quo δυνάμεις, οι καθεστωτικές δυνάμεις θέλουν να κρατήσουν την κατάσταση ως έχει. Μάλλον όχι ως έχει, να τη γυρίσουν όπως ήταν πριν το 2022 εννοώ. Έτσι. Οι αναθεωρητικές δυνάμεις θέλουν να δημιουργήσουν έναν πολυπολικό κόσμο και επί της ουσίας να εκδιώξουν τις βασικές καθεστωτικές δυνάμεις, δηλαδή τους Αγγλοσάξονες με άλλα λόγια. Μη λέμε Δύση, δεν υπάρχει αυτό. Είναι οι Αγγλοσάξονες και είναι κάποιες, πώς να το πω τώρα, τσόντες στους Αγγλοσάξονες και άντε είναι και η Γαλλία. Πείτε ότι είναι και η Γαλλία. Λοιπόν θέλουν να κρατήσουν μια βασική ισορροπία αυτή, όπου να ελέγχουν βασικές δομές οικονομικές και κοινωνικές στον πλανήτη και υπάρχουν οι αναδυόμενες δυνάμεις, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, οι ευρασιατικές δυνάμεις, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, όπου θέλουν έναν πιο πολυπολικό κόσμο. Όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να βρεθεί μια μέση οδός σε αυτό. Δηλαδή, πρέπει να βασιστούμε, να βρεθεί ένας πολυπολικός κόσμος. Και οι Αμερικανοί δεν λένε επισήμως, κοιτάξτε να δείτε, θέλουν να είμαι και ο Ομπάμα, έτσι, σε μια περίφημη ομιλία που είχε κάνει, λέει η Αμερική δεν μπορεί να είναι πουθενά, δεν μπορεί να είναι παντού. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Έτσι. Να βρεθεί λοιπόν μια ισορροπία, ένα σημείο ισορροπίας, όπου οι Ρώσοι, οι Κινέζοι και οι άλλες αναδυόμενες δυνάμεις να θεωρούν ότι έχουν ρόλο στον πολυπολικό κόσμο, σε έναν πολυπολικό κόσμο, και οι καθεστωτικές δυνάμεις να θεωρούν ότι δεν έχουν χάσει, εν πάση περιπτώσει, αυτό που λέμε primus inter pares. Πρώτος μεταξύ όλων σε ένα αναδυόμενο κόσμο. Καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό να γίνει. Η γεωγραφία λοιπόν, και κλείνουμε με αυτό. Τι ρόλο θα παίξει, τι θα γίνει στα στενά και στο Αιγαίο, σε αυτό τα δύο συγκοινωνούντα δοχεία? Το α και το μέγα είναι τι θα κάνει η Τουρκία. Όταν η Τουρκία, με βάση αυτά που κάνει μέχρι στιγμής, επειδή όπως είπαμε πριν θα φάει το κεφάλι της, όχι γιατί το λέμε εμείς εδώ στην εκπομπή, γιατί έτσι λειτουργούν οι μεγάλες δυνάμεις. Οι μεγάλες δυνάμεις, οι ηγεμονικές, δεν θέλουν τέτοιες χώρες οι οποίες νομίζουν ότι είναι μεγαλύτερες από τον πόη τους. Όπως λέει ο Ερντογάν και όλους τους άλλους. Νομίζουν, λέει, ότι είναι μεγαλύτερο από τον πόη τους, λέει για μας. Αυτός δεν κοιτάει μάλλον τον εαυτό του στον καθρέφτη. Και επίσης τι άλλο, θυμάστε ο κύριος Φιντάν είπε ότι, λέει, μιλώντας για την Κύπρο, στο σχόλιο που έκανε ο Μακαρίτης στον Αρσάλα, ότι θα πέσει ρήξη πύραυλο στην Κύπρο, λέει, όποιος, λέει, ασχολείται, λέει, με αυτά, με τη φωτιά θα καεί το σπίτι του. Δηλαδή, ο κύριος Φιντάν δεν κοιτάει το δικό του σπίτι με αυτά που ασχολείται. Και έτσι όπως λειτουργεί η Τουρκία. Εκτός και αν νομίζουν ότι αυτοί είναι δεν θα τους αγγίξει κανένας. Λοιπόν, η εκτίμησή μου είναι ότι, επειδή λυπάμαι που το λέω, στην ερώτηση που ήταν πολύ θεωρητική αν θα τα βρει η Ρωσία με την Αμερική, έτσι όπως είναι η κατάσταση τώρα, θεωρώ ότι ακόμα και αν βγει ο κύριος Τραμπ θα έχει πολύ λίγες επιλογές για το συγκεκριμένο θέμα. Δεν θα του είναι εύκολο, γιατί έχουν συμβεί πάρα πολλά πράγματα και είναι άλλοι 3 μήνες, μπορεί να συμβούν και άλλα τόσα. Η Τουρκία θα πρέπει να πάρει θέση. Και όταν θα πάρει θέση, ο λογαριασμός θα της έρθει από τον άλλον. Και ξέρετε, ο λογαριασμός είναι έτοιμος από το Ισραήλ να πάει στην Τουρκία,
Δεν είναι τυχαίο ότι δίνει βάσεις τώρα. Φοβήθηκαν οι Τούρκοι με αυτό που έγινε με τη Χεσμολάχ. Φοβήθηκαν. Γιατί ξέρετε τι, οι Τούρκοι αντιλαμβάνονται την ισχύ. Τον σέβονται τον άλλον όταν τον θεωρούν ότι έχει ισχύ και όχι ότι έχει ισχύ, κύριε Αργύρη, ότι έχει τη θέληση να τη χρησιμοποιήσει και έως και ότι είναι αδίστακτος. Τους θεωρούν τους Ισραηλινούς αδίστακτους οι Τούρκοι. Δεν είναι καλό ή κακό. Δεν το λέω για καλό ούτε για κακό. Μην μου παρεξηγήσει κανένας. Λέω την πραγματικότητα. Τους θεωρούν αδίστακτους. Και όταν τους θεωρούν αδίστακτους, καταλαβαίνουν ότι όπα, αυτοί είναι καλύτεροι από εμάς. Τους Τούρκους σκέφτονται. Λοιπόν, και έχουν φοβηθεί. Οι Τούρκοι έχουν φοβηθεί αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, οπότε, επειδή πλέον έχουν κάνει πάρα πολλά και είναι μαζεμένα και από τους Αμερικανούς και από τους Ρώσους και από τους Ισραηλινούς, αφήστε μας εμάς. Εμείς είμαστε άλλη κατηγορία. Είμαστε τα χόμπιτ, όπως πολλές φορές λέω. Γύρω μας πολεμάνε διάφοροι και εμείς είμαστε τα χόμπιτ, στον κόσμο μας, για όποιον έχει διαβάσει τον Άρχοντο Δαχτυλιδιών. Είμαστε και στη μέση γη, άλλωστε. Ναι, είμαστε στη μέση γη. Τα όρκα έχουν έρθει και δεν εννοώ όρκ τους Τούρκους, εννοώ ότι άμα διαβάσετε το βιβλίο, κύριε Αργύρη, και είναι ενδιαφέρον, το Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, όποιος το διαβάσει θα δει το εξής. Δεν τελειώνει όπως η ταινία, οι περισσότεροι έχουν δει την ταινία. Τελειώνει όταν γυρνάνε οι ήρωες πίσω και βλέπουν ότι ενώ ο κόσμος έχει αδειάσει, έχουν νικήσει, έχει πέσει ο μάγος, τα όρκ έχουν καταλάβει τη χώρα τους τα όρκ. Ενώ έχουν ηγηθεί παντού. Και γιατί συνέβη αυτό? Γιατί είναι αυτά τα μικρά ανθρωπάκια που κοιτάνε τι θα κάνουν στο εσωτερικό τους, νομίζουν ότι δεν θα συμβεί τίποτα από το εξωτερικό και αυτοευνοχίζονται και αυτοκοιμίζονται μόνοι τους ότι δεν θα πάθουν τίποτα. Και τελικά αναγκάζονται οι ήρωες να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά στη χώρα τους. Θα θέλαμε, επειδή ο χρόνος είναι περιορισμένος, θα θέλαμε άλλη μία συνέντευξη για να αναλύσουμε τα εθνικά μας θέματα. Με βάση τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, τι θέλετε θα σας κάνω. να σας πω ιστορίες από τη Σχολή Εθνικής Άμυνας για αυτό που τους λέω, πώς με κοιτάζουν στρατηγοί. Ευχαριστούμε παρόλα αυτά πάρα πολύ για την ανάλυση σας, ειδικά για το ζήτημα της Μέσης Ανατολής και για τα φώτα σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ακόμα μία φορά να σας ευχαριστήσω που επιτελείτε αυτό το λειτουργήμα. Έτσι, γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Τα όρκ δεν είναι στην περιοχή μας, έχουν μπει μέσα στη χώρα και δεν εννοώ για να μην πουν τα τρολάκια, έτσι, μετανάστη οτιδήποτε, εννοώ στο κεφάλι μας και εμείς κοιμόμαστε τον ύπνο του δικαίου. Και λυπάμαι πολύ, αλλά θα ξυπνήσουμε πολύ άσχημα μια μέρα. Αυτό ακριβώς θα θέλαμε να μας αναλύσετε την επόμενη φορά. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, παρακαλώ κάντε συνδρομή και συμμετέχετε στις δράσεις του. Εάν θέλετε να στηρίξετε και το κανάλι μας, μπορείτε να κάνετε εγγραφή, να αφήσετε το σχόλιο σας και να μοιραστείτε το περιεχόμενό μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.